Για πάμε τώρα, κύριε συνάδελφε. Δώσατε και τα χέρια για την επόμενη μέρα. Εδώ τι έχουμε, έχουμε χειραψία. Ιστορικό συμβασμό. Ωραία. Ναι, να είστε καλά, να είστε καλά. Καλημέρα. Λοιπόν, κύριε συνάδελφε, παρακαλώ. Η Orbit Global γιόρτασε 3 χρόνια επιτυχημένης πορείας στην παγκόσμια αγορά της τεχνολογίας και στον κλάδο της ναυτιλίας, στο πλαίσιο της έκθεσης Ποσειδόνια 2024. Την ξέρεις την έκθεση? Αλλήμον. Ωραία. Συμμετέχουμε και εμείς εκεί, βέβαια. Τα είδες? Ως εφοπλιστές. Πάμε να τη δούμε. Ναι. Η Orbit Global γιόρτασε 3 χρόνια επιτυχημένης πορείας στην παγκόσμια αγορά της τεχνολογίας και στον κλάδο της ναυτιλίας στο πλαίσιο της έκθεσης Ποσειδόνια 2024. Η Orbit Global αποτελεί μια σύγχρονη εταιρεία πρότυπο για τη χώρα μας, καθώς έχει ως επίκεντρο την καινοτομία. Αισίως κλείσαμε 3 χρόνια. Είμαι πολύ περήφανος για την πορεία μας. Είχαμε πολλά ξενύχτια, ιδιαίτερες επιτυχίες. Καταφέραμε πάρα πολλά. Τελειοποιήσαμε την πλατφόρμα μας. Και το σημαντικότερο επίτευγμά μας είναι ότι γίναμε αποδεκτοί από την παγκόσμια κοινότητα της ναυτιλίας. Βασικός μας στόχος είναι να είμαστε ηγέτης στις τεχνολογικές εξελίξεις που είναι ραγδαίες στην εποχή μας και να είμαστε ανάμεσα στις 5 top εταιρείες του κλάδου μας. Η Orbit Global είναι ελληνική εταιρεία με διεθνές αποτύπωμα που δραστηριοποιείται από το 2021 στον τομέα των θαλάσσιων δορυφορικών τηλεπικοινωνιών, ηλεκτρονικής πλοήγησης, πληροφορικής και ολοκληρωμένων λύσεων για την ναυτιλιακή βιομηχανία. Προσφέρει ένα ευρύ φάσμα προϊόντων και λύσεων στους τομείς της ηλεκτρονικής πλοήγησης και των ψηφιακών εφαρμογών, των υπηρεσιών συνδεσιμότητας χρόνου ομιλίας και μιας καινοτόμου πλατφόρμας που ενοποιεί όλα τα προϊόντα σε ένα.